Venga,
Πάμε,
Καλησπέρα, 12η αγωνιστική, γνώμη για το σημερινό παιχνίδι. Το σημερινό παιχνίδι καταφέραμε και το κερδίσαμε εύκολα. Ήμασταν πολύ καλοί στην άμυνα, ξέραμε πού να εστιάσουμε και πού να προσέξουμε. Στο πρώτο ημίχρονο και επιθετικά ήμασταν καλοί, γυρίσαμε σωστά την μπάλα και βγάλαμε αρκετές ασίστ και βάλαμε εύκολα καλάθια. Στο δεύτερο λίγο κατεβάσαμε το ρυθμό. Εντάξει, ήταν και δύσκολο το παιχνίδι, ήμασταν λίγοι. Με έναν τραυματία μείναμε ουσιαστικά 6 χωρίς ανάσες. Ήθελε και λίγο διαχείριση στο ρόστερ. Αλλά πήγαμε καλά, τη θέλαμε αυτή την νίκη γιατί προερχόμασταν από βαριά ήττα. Οπότε τη θέλαμε λίγο για να πάρουμε τα πάνω μας και να συνεχίσουμε. Όλα καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Καλησπέρα, 12η αγωνιστική, γνώμη για το σημερινό παιχνίδι. Η γνώμη μου όταν ήμασταν πολύ χάλια, νευριστήκαμε και 2-3 με τη διαιτησία κακώς και αυτό μας επηρέασε. Συγχαρητήρια στα παιδιά, να είναι καλά, καλή συνέχεια και αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.